Καλημέρα φίλοι μου, Greece Weather, YouTube κανάλι, καιρική ενημέρωση, 10 λεπτά πριν τις 1 πάμε σε ένα τάχιστο καιρικό δελτίο για την όλη εξέλιξη του καιρού στη χώρα μας τις επόμενες μέρες. Σπύρος Σουρέλης λοιπόν, ο καιροπρογνώστης της ομάδας στο Facebook, ο καιροπρογνώστης του καναλιού στο YouTube και της σελίδας φυσικά www.greeceweather.gr. Τετάρτη λοιπόν ξημερώνει 1 παρά 10 λοιπόν, 4 Δευτέρου 2025, ένας καιρός ο οποίος πάμε εδώ και πάρα πολλές μέρες παρουσιάζει πραγματικά ένα εξαίρετο ενδιαφέρον και τα επόμενα 24 ώρα θα καταλάβετε τι θέλω να πω. Εσείς δεν έχετε να κάνετε τίποτε άλλο από το να είστε συντονισμένοι και συντονισμένοι στο κανάλι μας, εγγραφή like για να θέλετε subscribe, εγγραφή like καμπανάκι για τις καιρικές σας ενημερώσεις, YouTube κανάλι Greece Weather. Βροχές λοιπόν και σήμερα Τετάρτη φίλες και φίλοι στο μεγαλύτερο κομμάτι κυρίως της ανατολικοπροσύνημης χώρας και των νησιωτικών τμήματων του Αιγαίου, βροχές σε σποραδικές καταιγίδες κατά διαστήματα και κατά περιόδους. Ενίσχυση των βορειάδων, σταδιακίνηση των βορειάδων στα ανατολικά και φυσικά θερμοκρασία σταδιακά θα σημειώσει πτώση σε ολόκληρη τη χώρα. Περιοχές λοιπόν οι οποίες θα απασχολούνται με βροχές θα είναι τα ανατολικά προσύναμα της χώρας, κυρίως η κεντρική ανατολική χώρα, το νότιο κομμάτι επίσης και τα νησιωτικά τμήματα του Αιγαίου και η Κρήτη. Εκεί λοιπόν θα εστιάζονται σε αυτή τη δέσμη, θα εστιάζονται κυρίως στα περισσότερα και τα εντονότερα φαινόμενα τα οποία θα μας απασχολήσουν, επαναλαμβάνω, το διάστημα της Τετάρτης 4 Δευτέρου 2025. Σε συνέχεια τώρα και από Τετάρτη και μετέπειτα διαφαίνεται, όπως έχουμε πει εδώ και πάρα πολλές μέρες, έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο, μια πολύ ψυχρή αριαμάζα πολικής προέλευσης από τη Σιβηρία να κατεβαίνει στα Βαλκάνια και φυσικά να σκεπάζει και τη χώρα μας. Πολικές λοιπόν καταβάσεις, πολική μπάλα, μια σιβηρική μπάλα λοιπόν η οποία θα καλύψει τη χώρα μας και αυτό θα έχει στο αποτέλεσμα φυσικά τη σταδιακή πτώση της θερμοκρασίας, χαμηλές θερμοκρασίες στο μεγαλύτερο κομμάτι της χώρας, επαναλαμβάνω χαμηλές θερμοκρασίες κάτω από τις μέσες κλιματικές τιμές, πάρα πολύ κρύο και ένα άλλο χαρακτηριστικό, οι βοριάδες στα ανατολικά τμήματα και κυρίως στην ευρύτερη περιοχή του Αιγαίου. Προσοχή λοιπόν τις επόμενες μέρες, πιθανόν έχουμε και κάποιο απαγορευτικό απόπλου, το έχω γράψει ήδη στην ομάδα στο Facebook και στο site που θα ετοιμάσουμε την αυριανή ενημέρωση για την εξέλιξη του καιρού της εβδομάδας. Μια πολύ ψυχρή αριαμάζα λοιπόν θα παραμείνει για αρκετές μέρες πάνω από τη χώρα μας, παραλαμβάνω για αρκετές μέρες πάνω από τη χώρα μας και θα δώσει επιλεκτικά σε πρώτη φάση κάποιες χιονοπτώσεις ή χιονόνερο, ακόμα και σε χαμηλά υψόμετρα, αλλά χωρίς αυτά τα φαινόμενα φυσικά ιετού να προκαλούν κάποια προβλήματα. Τα φαινόμενα θα είναι κατά βάση ασθενή και τοπικά φίλες και φίλοι στα ανατολικά προσύναμα και στα τμήματα του Αιγαίου. Για τη συνέχεια τώρα, εδώ να τονίσω ότι για την υπόλοιπη χώρα μόνο κρύο, δεν προβλέπονται κάποια φαινόμενα. Οι θερμοκρασίες γενικά θα είναι παντού φυσικά απόσπα χαμηλές. Για τη συνέχεια τώρα, η έλευση αυτής της πολικής μπάλας, η οποία θα παραμείνει πάρα πολλές μέρες. Εκεί λοιπόν διαφαίνεται στη συνέχεια πιθανόν να έχουμε μια αξιόλογη κατάβαση ψυχρών αερίων μαζών συνδυαζόμενας φυσικά με κάποιο βαρομετρικό χαμηλό, μιας και η δίωδος υποβοηθά σε αυτές τις περιπτώσεις το να έχουμε και κάποια συστήματα, γιατί έχουμε πει ότι για να μπορούμε να έχουμε φαινόμενα θα πρέπει η πολική αυτή μπάλα να συνδυάζεται με κάποιο αίτιο, με κάποιο δηλαδή βαρομετρικό χαμηλό. Εκεί αν θέλετε και με τα τελευταία στοιχεία, κυρίως από τις 8-9 του Φλεβάρι και μετέπειτα, διαφαίνεται μια προσπάθεια βαρομετρικού χαμηλού από τα δυτικά, από την περιοχή του Ιωνίου να προσεγγίζει τη χώρα μας, να καλύπτει τη χώρα μας και φυσικά η πολική αυτή μπάλα συνδυαζόμενη με το σύστημα αυτό θα μπορέσει να δώσει πιθανότατα, επαναλαμβάνω και θα το δούμε τις επόμενες μέρες, έναν αξιόλογο χιονιά για την ανατολική κυρίως Ελλάδα και τα νησιωτικά τμήματα του Αιγαίου. Μιλάμε για την περίοδο μετά τις 8-9 του μήνα, δηλαδή του Σαββατοκύριακου κυρίως και μετέπειτα. Διαφαίνεται λοιπόν στην έλευση του πρώτου δεκαημέρου του Φλεβάρι μια αξιόλογη ψυχρή εισβολή με φαινόμενα όμως αυτή τη φορά που δείχνουν να απασχολούν, επαναλαμβάνω, την ανατολικοπροσύνημη χώρα. Άλλωστε έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι αυτή η εποχή κυρίως το δεύτερο διάστημα
του χειμώνα, δηλαδή ο Φλεβάρης και τα 2 τρίτα του Μάρτη, συνήθως αυτές οι ψυχρές εισβολές με φαινόμενα χιονιού, ακόμα και σε χαμηλά υψόμετρα, κυρίως, επαναλαμβάνω, κυρίως, όχι πάντα, κυρίως όμως αφορούν περιοχές της ανατολικοπροσύνεμης χώρας, δηλαδή οι περιοχές που είναι προσήλυες στο Αιγαίο. Και αυτές ποιες είναι, να το ξαναπούμε και πάλι, είναι οι περιοχές νότια της Χαλκιδικής, η Μαγνησία, οι Σποράδες, η Αττικοβιωτία, η Εύβοια, η Φθιώτιδα, η Βόρεια και Ανατολική Πελοπόννησος, οι Κυκλάδες και η Κρήτη. Εκεί λοιπόν φαίνεται να εστιάζονται τα όποια φαινόμενα το επόμενο διάστημα, εάν και εφόσον υπάρξει μια όντως έντονη ψυχρή κατάβαση συνδυαστικά με κάποιο σύστημα, με κάποιο αίτιο, με κάποιο βαρομετρικό χαμηλό. Το σίγουρο, θα το πω και πάλι, είναι ότι κλειδώνει το ψύχος, το δρυμή ψύχος για πάρα πολλές ημέρες πάνω από τη χώρα μας, και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να δούμε κατά πόσον όντως θα υπάρξει ένα βαρομετρικό χαμηλό για να δώσει έναν αξιόλογο χιονιά ακόμα και σε παιδινές περιοχές τις επόμενες μέρες. Like, εγγραφή στο κανάλι στο YouTube, Σπύρος Σουρέλης, όμορφο ξημέρωμα φίλες και φίλοι, συντονισμένοι για τα νεότερα και για τα καλύτερα που θα ακολουθήσουν. Προσοχή, επαναλαμβάνω, ο χειμώνας εφέτος δείχνει πραγματικά να ξαναπαίνει πάλι τα ενία και να είναι αρκετά δυνατός και ισχυρός. Μας θυμίζει εποχές παλιότερες και εποχές οι οποίες αφήσαν όντως αξιόλογους χιονιάδες το προηγούμενο διάστημα. Φυσικά όλα αυτά μένει να αποδειχτούν και στην πράξη. Φιλιά πολλά, καλό ξημέρωμα, like, εγγραφή τώρα επαναλαμβάνω στο κανάλι στο YouTube Greece Weather. Γεια σας φίλοι μου, φιλιά πολλά, καλό ξημέρωμα.